Φίλες και φίλοι, γεια σας. Νέο επεισόδιο γυρίζοντας και βρισκόμαστε σε ένα από τα ωραιότερα αλλά και ιστορικότερα χωριά της Λακωνίας. Είμαστε σε 950 μέτρα υψόμετρο, στους πρόποδες του Πάρνονα, και από εδώ θα γνωρίσουμε την ιστορία αλλά και το χωριό εκείνων των κοριτσιών που στολίζουν το ερέχθιο της Ακρόπολης, τις γνωστές σε όλους μας Καριάτιδες. Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στις Καριές. Πού βρισκόμαστε εδώ? Ακριβώς στην είσοδο του χωριού. Θα συναντήσουμε αυτό το άγαλμα. Δύο αγάλματα έχει προσφέρει ο Δήμος Αθηναίων στο χωριό εδώ στις Καριές. Την Θεά Εστία και την Θεά Δήμητρα. Αυτά τα δύο αγάλματα κοσμούσαν την πλατεία Ομονίας την περίοδο του Μεσοπολέμου. Εδώ ακριβώς έχουμε τη Θεά Εστία, η οποία ήταν η προστάτηδα του σπιτιού και του νοικοκυριού. Ποια είναι η Εστία? Η Εστία είναι η μεγάλη κόρη της Ρέας και του Κρόνου. Και τι κρατάει στα χέρια της? Κρατάει τη φωτιά, που είναι το σύμβολο της εστίας του σπιτιού. Λίγα μέτρα πιο κάτω από την γέφυρα του ποταμού Δηρού βρίσκεται το δεύτερο άγαλμα που μιλάγαμε, της Θεάς Δήμητρας. Η Θεά Δήμητρα ήταν η θεότητα της γεωργίας και της καλλιέργειας, η προστάτηδα του γάμου. Ήταν και εκείνη η κόρη της Ρέας και του Κρόνου, και εδώ βλέπουμε να κρατά στην αγκαλιά της στάχια, που είναι το σύμβολο της γεωργίας. Εδώ που βρισκόμαστε είναι ο ναός της Αγίας Παρασκευής. Χτίστηκε το 1600. Παλιότερα ο ναός της Αγίας Παρασκευής ήταν ένας μικρός ναΐσκος πάνω από την πηγή του Σάκαλη. Όμως, όπως λέει η παράδοση, η εικόνα έφευγε και ερχόταν εδώ, στο λόφο. Έτσι λοιπόν χτίσανε εδώ το ναό της Αγίας Παρασκευής. Στην τουρκοκρατία ο Ιμπραήμ πυρπόλησε τον ναό. Όμως το μόνο που κατάφερε να καεί ήταν το εικονοστάσι. Μέσα σε αυτόν εδώ το χώρο υπάρχει και το δημοτικό σχολείο, το οποίο και αυτό βοήθησε η αδελφότητα Αραχοβητών Καριέ. Στα βυζαντινά χρόνια πήρε την ονομασία Μεγάλη Αράχοβα, όπου κράτησε αυτό το όνομα μέχρι και τον 20ο αιώνα. Οι κάτοικοι του χωριού θυσιάστηκαν σε πολλές μάχες του ελληνικού κράτους. Πολέμησαν στην Επανάσταση του 1821, πυρπολήθηκαν από τον Ιμπραήμ και έδωσαν τη ζωή τους στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου οι Γερμανοί το 1944 έκαψαν όλο το χωριό και έτσι είναι γνωστό σε όλους μας το κάψιμο της Αράχοβας. Βρισκόμαστε σε ένα από τα ωραιότερα σημεία του χωριού, στο Δημοτικό Ρολόι. Αυτό το ρολόι που βλέπετε πίσω μου χτίστηκε το 1930 με δωρεά του Γιώργου του Ηλιόπουλου. Το
Το 1944 οι Γερμανοί ανατείναξαν την πόρτα με χειροβομβίδες, μπήκαν μέσα, τοποθέτησαν άρκες και το αποτέλεσμα ήταν να καταστραφεί ολοσχερός. Το ρολόι είναι στην μορφή που βλέπετε σήμερα από το 1955 που ξαναχτίστηκε. Στον ίδιο χώρο βρίσκεται και το εκκλησάκι του Άγιου Ιωάννη, το οποίο χτίστηκε το 1860. Το Σεπτέμβριο του 1923, στην Βόρεια Καρολίνα της Αμερικής, στο σπίτι του Παρασκευά Λεβεντάκη, γίνεται η ίδρυση της αδελφότητας Αραχοβητών Εκαριέ. Αυτή η αδελφότητα μέχρι το 1928 έχει φτιάξει μια κεντρική δεξαμενή και 32 βρύσες με πόσιμο νερό. Ένα ακόμα έργο της αδελφότητας είναι και το κοινοτικό κατάστημα Καριών που χτίστηκε το 1960. Ενώ εδώ μπροστά βλέπουμε το άγαλμα της Ελευθερίας και στο πλάι είναι τα ονόματα των χωριανών εδώ που έχασαν τη ζωή τους σε διάφορους πολέμους της πατρίδας. Όμως σε αυτήν ακόμα εδώ την πλατεία είναι η Μητρόπολη του χωριού, ο Ιερός Ναός του Απόστολου Ανδρέα και εδώ σε αυτήν την κεντρική πλατεία λίγα χρόνια πίσω, το 1919, έγινε η μεγάλη συνάντηση για την αποκατάσταση του ονόματος και όλοι αυτοί μαζί συναντήθηκαν στο καφενείο του Δήμα. Όσοι έρθετε εδώ στις Καριές θα μπορείτε να απολαύσετε σε αυτήν εδώ την πλατεία τον καφέ σας, το φαγητό σας, να αγοράσετε οπωσδήποτε κάστανα και καρύδια, μέλι και όλα τα άλλα τοπικά προϊόντα και να είστε σίγουροι ότι τις ομορφιές που θα βρείτε εδώ δεν θα τις βρείτε πολύ εύκολα σε άλλη περιοχή. Τι ήταν λοιπόν οι Καριάτιδες, δηλαδή οι κόρες των Καριών? Ήτανε οι Έριες Παρθένοι που χόρευαν το λατρευτικό χορό κάθε χρόνο στα Καριάτια. Μια γιορτή που ήταν προς τιμήν της Άρτεμις της Καριάτιδας. Ο χορός λεγόταν Καριάτης και χορεύονταν μόνο εδώ. Όταν αργότερα μπήκαν σε αυτό το χορό και άλλες κοπέλες από τις υπόλοιπες λακωνικές πόλεις, τότε ονομάστηκαν Καριάτιδες. Σήμερα εδώ είναι όλες μαζί, είναι και οι 6. Στο ερέχθιο όμως της Ακρόπολης κάποια λείπει, παρά τη θέλησή της, και είναι στο Βρετανικό Μουσείο. Εμείς όμως σήμερα είμαστε στην δική τους πόλη και τις βλέπουμε όλες μαζί, όπως περιμένουμε να τις ξαναδούμε και στο ερέχθιο της Ακρόπολης. Λίγο πριν μπείτε μέσα στην κοίμηση της Θεοτόκου θα δείτε την πηγή της Παναγιάς. Αυτή η πηγή μαζί με την πηγή του Σάκαλη παλιότερα δίνανε πόσιμο νερό σε όλο το χωριό.
ωραίος και αυτό που βρισκόμαστε τώρα. Ένα απίστευτο τοπίο μέσα στη φύση και είμαστε στην κοίμηση της Θεοτόκου. Αυτό ακριβώς εδώ που βλέπετε πίσω μου. Η κοίμηση της Θεοτόκου ή αλλιώς Παναγιά. Χτίστηκε το 1900 και σύμφωνα με τους ιστορικούς λένε ότι σε αυτό εδώ το σημείο ήταν το ιερό της θεάς Αρτέμιδας. Το 2001 έφυγαν τα ασβεστώματα από την εκκλησία και έτσι εμφανίστηκε η πέτρα που ομολογώ ότι είναι και πάρα πολύ καλύτερη αυτή τη στιγμή η μορφή της εκκλησίας. Σε αυτόν εδώ το χώρο όμως βρίσκονται και 4 υπεραιωνόβιοι πλάτανοι. Ναι, καλά ακούτε. Υπεραιωνόβιοι πλάτανοι που σύμφωνα με τον Παυσανία τους είχε φυτέψει ο Μενέλαος. Γι' αυτό και λέγονται οι πλάτανοι του Μενελάου. Ελάτε να δείτε πλάτανο που δεν τον έχω ξαναδεί στη ζωή μου τόσο μεγάλο και μπορούμε ακόμα και να μπούμε μέσα σε αυτόν, όπως κάνω αυτήν εδώ τη στιγμή που είμαι μέσα στον πλάτανο. Είμαι στον υπεραιωνόβιο πλάτανο του Μενελάου. Τώρα λένε κάποιοι ότι τον είχε φυτέψει πριν φύγει για την Τρία ή αφού γύρισε από την Τρία. Αυτό εμείς δεν θα το λύσουμε σήμερα. Απλώς σήμερα θα μοιραστούμε μαζί με εσάς τις εικόνες αυτού του μαγευτικού σκηνικού που εγώ το ζω από κοντά και εσείς το ζείτε μέσω του YouTube. Ελπίζουμε μετά από αυτό το βίντεο που μόλις παρακολουθήσατε να είστε έτοιμοι κι εσείς να επισκεφτείτε τις Καριές. Δεν είναι πολύ μακριά, είναι μόλις 2 ώρες από την Αθήνα. Εδώ, με θέα την κεντρική πλατεία του χωριού, θα σας αποχαιρετήσουμε. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, κάντε like και χτυπήστε και το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις για τα νέα επεισόδια. Εάν θέλετε, αφήστε και ένα σχόλιο από τις δικές σας εντυπώσεις εδώ στο χωριό, αλλά και από περιοχές που θέλετε να επισκεφτούμε. Μέχρι το επόμενο γυρίζοντας, να είστε γεροί και αισιόδοξοι.